Πολίτες του Ρεθύμνου, φίλοι μου, δημόσια πια θα ήθελα να σας ανακοινώσω την απόφασή μου να είμαι υποψήφιος με τη σύμπραξη δύο κομμάτων, της δράσης του Στέφανου Μάνου και της Φιλελεύθερης Συμμαχίας, στις εθνικές εκλογές στο νομό Ρεθύμνου. Το όνομά μου είναι Κώστας Τσιάλιος. Πολλοί θα με έχετε αναγνωρίσει. Άλλοι παλιοί φίλοι στους χώρους εργασίας των τοπικών ξενοδοχείων. Άλλοι πάλι στις πεζοπορίες μας. Γιατί με τη δράση του Στέφανου Μάνου? Η απάντησή μου. Γιατί πιστεύω ότι είναι η μόνη επαρκής και ικανή να δημιουργήσει εκείνες τις συνθήκες και προϋποθέσεις για την αναπτυξιακή προσπάθεια. Γιατί δίνει απάντηση στο κέριο πολιτικό δίλημμα με την Ευρώπη, αναλαμβάνοντας τις υποχρεώσεις που απορρέει η απόφαση αυτή και δεν είναι άλλη από γενναίες μεταρρυθμίσεις με όποιο κόστος. Γιατί αποδεχόμενη τον κοινωνικό της ρόλο και την ισονομία προτείνει την βασική εθνική σύνταξη ίδια για όλους τους Έλληνες, με κατάργηση όλων των εισφορών και ταμείων ασφάλισης. Όσο αφορά εμένα, πιστεύω ότι πρέπει να σταματήσουμε να φαινακιζόμαστε από λαοπλάνους και κληρονόμους μιας πολιτικής τάξης που ακολούθησε τις εντολές και παραγγελίες των ψηφοφόρων, κάνοντας τον πολιτικό τους εκπρόσωπο αποταγό και μπροστάρι, αναστολέα και επιβραδυντή του νέου. Γιατί γίνεται περισσότερο από ποτέ αναγκαίο να δημιουργηθεί και να στηριχθεί μια νέα νοοτροπία και συμπεριφορά, συμβατή στον παγκοσμιοποιημένο αιώνα μας, σεβόμενη την κάθε τοπική ιδιαιτερότητα, παράδοση, ήθους και εθήμου. Πρέπει επιτέλους να μάθουμε να ακούμε, να λάβουμε υπόψη και τον άγνωστο τρίτο, όχι μόνο την οικογένειά μας, το γνωστό μας, το σόι μας. Να υπερπηδήσουμε και να κατανικήσουμε εμπόδια και κακοδαιμονίες ψυχισμού και νοοτροπίας αιώνων μέσα μας. Να απελευθερωθούμε από όλα αυτά και να καταφέρουμε τελικά αυτόν τον πολίτη ο οποίος σέβεται και δημιουργεί συνεργασιακά μια Ελλάδα για την οποία θα είναι μετά από πολύ κόπο και χρόνο περήφανος αυτός και τα παιδιά του. Αγαπητοί μου φίλοι, η Ελλάδα έχει τραυματιστεί πολύ άσχημα με την πάροδο του χρόνου, όπως και οι Έλληνες, και δεν αντέχει άλλη ασέλγεια παλαιού τύπου με νέα ενδύματα. Μετά την κάλπη αυτό το έθνος δεν θα έχει καμία δικαιολογία εάν θερήσει μεγαλύτερες θύελλες, αλλά θα έχει πλήρη δικαίωση και ικανοποίηση εάν διαλέξει τον δύσκολο δρόμο της οικοδόμησης της μιας προσπάθειας μέσα από ευρωπαϊκούς, κοινωνικούς και οικονομικούς θεσμούς. Σας ευχαριστώ.